Νερίγε πούτσα στο δούς. Ο Θεός μου έχει επιληψία. 18 καυλωμένη νάνη. Εγώ να φλέξει στο πέος μου. Είμαι στο αεροπλάνο. Στο πέος μου έχω κοκαίνα. Γαμώ τον Μπέντζαμιν. Microsoft στο ελμάτι. Και ο Ευρωπαίος σκολάσεως. Παίζω κιθάρα με το μονέ της μάνας σου. Εγώ γλάζα κουμπάω παιδιά. Όχι. Λεφτάρια να ακούνε γάμω τη μάνα σου. Μα κλάσει. Και εσύ δεν έχεις πατέρα. Βγήκες απ' την κοιλιά της μάνας σου. Είσαι γκέι. Πάρλα πίπας. Πάρτε και χαμογέλα. Μπέλκα τσίκα. Υποβρύχια καταστροφή.